Είναι κάπως αυτό το παιχνίδι. Είναι κάπως δύσκολο. Ωραία. Μόνο ένα βελάκι αφήσαμε. Τώρα εδώ πέρα φτάμε. Ωραία. Περάσαμε. Ανεβήκαμε και level, βλέπω. Level 3. Κίνηση, ελευθερώσαμε κίνηση. Ωραία. Μάλιστα. Ας την δούμε. Πάμε στη 2. Ωραία. Όπως είδατε δεν περάσαμε τα πάντα. Όμως κάτι καταφέραμε. Εντάξει, πάμε. Τώρα θα πάω για προπόνηση κάπου αλλού. Θα πάω να κάνω μία προπόνηση, όμως όχι εδώ πέρα. Ας φύγουμε από εδώ. Πάμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι η αγαπημένη μου προπόνηση. Ωραία, πάμε. Ξεκινάει. Ωραία, σουτάρουμε. Δείτε τώρα πόσο ωραίο είναι το γκολ. Είδατε, Τον περάσαμε εύκολα. Άμα θέλεις τον περνάς με κόλπο. Άμα θέλεις τον περνάς και με ξυπνάδα. Θα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο. Αυτά τα βίντεο που βλέπετε είναι ηχογραφημένα, γιατί ας πούμε αυτό το έχω τραβήξει Παρασκευή και θα το ανεβάσω. Φυσικά βλακεία είπα. Αυτό το βίντεο σήμερα είναι Παρασκευή και το βίντεο θα το δείτε Σάββατο. Όχι Σάββατο, Δευτέρα, λάθος. Πάλι βλακεία είπα. Εντάξει, πάμε τώρα. Εδώ πέρα περνάμε αυτόν. Περνάμε και αυτόν. Όχι, δεν το περάσαμε. Δεν πειράζει. Αυτά που είπα πριν βλακίες ήταν, μη μ' ακούτε μερικές φορές γιατί λέω κάτι βλακίες, ότι μου ήρθε στο κεφάλι. Αυτό το βίντεο θα ανέβει όποτε μου ήρθε. Από τις μέρες του προγράμματος δηλαδή. Ωραία, εδώ πέρα πάμε να σουτάρουμε. Αλληλούια. Τώρα εγώ λέω να πάμε σε άλλη πίστα. Και θα πάμε. Πάμε να δοκιμάσουμε εδώ πέρα, που είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Από ό,τι θυμάμαι δηλαδή, γιατί έχω καιρό να παίξω. Ωραία, πάμε. Καλά θυμόμουν, δύσκολο ήταν. Όχι και τόσο όμως. Σουτάρουμε. Ο τερματοφύλακας είναι κάπως καλός. Όμως στο παιχνίδι γενικά το μόνο δύσκολο είναι να περάσεις τους παίκτες. Ο τερματοφύλακας είναι άχρηστος. Εκτός άμα τους σουτάρεις κατευθείαν πάνω.
Ωραία. Πάμε αλλού τώρα. Εδώ πέρα οι πίστες είναι 50 και μαζί με το κύπλο 51. Για να δούμε τι είναι αυτό. Ωραία, και τι πρέπει να κάνω εδώ? Εντάξει. Περνάμε. Ωραία. Κάτι μου λέει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όχι, παραλίγο. Θα περνάγαμε. Εντάξει, πάμε. Πήρα φόρα τώρα. Βγήκε αυτός ο φλάκας από εδώ πέρα. Απλά θέλω να δω πόσα διαμάντια έχω. Πάμε να δούμε πόσα διαμάντια έχω. Εντάξει, έχω λίγα διαμάντια. Ας παίξουμε και εδώ πέρα την προπόνηση. Ωραία, έχουμε γεμίσει. Κόμπο 5. Ωραία. Αυτό ήταν σουτάρα, όπως είδατε. Ας ξαναπαίξουμε άλλη μία. Παραλίγο. Fuck. Πάλι κόμπο 5. Θα στοχεύσω μία φορά κάτω από το πόδι. Και ναι, έφαγε σοκούλα. Όπως είπα και πριν, ο τερματοφύλακας είναι πάρα πολύ άχρηστος. Οπότε μπορείτε να βάλετε τον γκολ όπως θέλετε. Don't stop now. Don't stop now. Ακούστε τι είπε έτσι. Don't stop now. Δεν έπρεπε να σταματήσουμε τότε. Για να δούμε τι κίνηση είναι πάνω. Εντάξει, ναι. Ωραία. Δεν έχει άλλα, έτσι. Όχι, δεν έχει. Θα προσπαθήσω να ξεκλειδώσω μια κίνηση μετά. Υπάρχει και μια κίνηση, αυτή εδώ πέρα, που περνάει από πάνω η μπάλα, όμως εγώ δεν την έχω ξεκλειδώσει. Κάσε ρε. Το ξέρεις εσύ. Ας είσαι δημιουργός του παιχνιδιού, δεν ξέρεις. Πάμε να παίξουμε αυτά με τα δώρα. Ωραία, πάμε. Ας παίξουμε αυτό με τα δώρα. Εντάξει, άμα περάσω αυτό δεν ξέρω τι γίνεται, όμως θα προσπαθήσω να περάσω. Bonus level.
Όχι, έχω νευριάσει τώρα. Ναι, έχω νευριάσει και θα το περάσω. Που να βαράνε το κόλλο τους κάτω, εγώ θα περάσω αυτή την πίστα. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα δεν μιλάω πολύ γιατί φτάνει στο τέλος αυτό το βίντεο. Οκ, εντάξει. Για να δούμε αυτό το bonus level. Για να δούμε εδώ πέρα τι βλακίες έχει πάλι. So close. Don't stop now. Ας δούμε πάλι. Παραλίγο να τον περάσω. Ανεβήκαμε κι άλλο level. Να δούμε τι δώρο παίρνουμε. Εντάξει, έλα. Ωραία. 1050 κέρματα. Εντάξει. Ας τελειώνουμε εδώ το βίντεο. Ευχαριστώ. Βασικά θέλω να δω κάτι λίγο μισό λεπτό. Εντάξει, ας κάνουμε και αυτή την προπόνηση. Εδώ πέρα. Εντάξει, εύκολη είναι. Ας κάνε εύκολη είναι. Ουι, ωραίο αυτό. Σε slow motion. Εντάξει. Φτάνω στο τέλος και αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.
Ευχαριστώ. Μην ξεχάσετε να κάνετε subs αν δεν είστε subscriber και ένα like για να συνεχίσω τα βίντεο.